Δημοτικά έργα σε εξέλιξη. Ένα μήνα πριν τις εκλογές. Δεν πειράζει, ας είναι και έτσι. Αλλά ας δούμε λίγο σοβαρά τα πράγματα. Τι σημαίνει για το Ηράκλειο αλλιώς υλοποιώ δημοτικά έργα. Για μας, αργήνουμε διοίκηση του Δήμου, υπάρχουν κάποια στάδια. Το πρώτο στάδιο λοιπόν είναι ο σχεδιασμός. Το δεύτερο στάδιο είναι η διαβούλευση. Το τρίτο στάδιο είναι η μελέτη. Το τέταρτο στάδιο είναι η κοστολόγηση. Και το πέμπτο και τελευταίο στάδιο είναι η υλοποίηση. Ας τα δούμε όμως λίγο αναλυτικά. Σχεδιασμός. Εμείς θα προτείνουμε τα συνολικά έργα που σκεφτόμαστε να φτιάξουμε στην πόλη. Στη συνέχεια θα τα θέσουμε σε πραγματική διαβούλευση σε όλους τους Ηρακλειώτες, έτσι ώστε να έχουμε και τη σύμφωνη γνώμη τους. Αφού ολοκληρωθεί αυτό το στάδιο, θα προχωρήσουμε στις μελέτες. Τι σημαίνει μελέτη? Μελέτη σημαίνει καταμέτρηση, σχεδιασμός, τι υλικά θα χρησιμοποιηθούν για να αντέχουν στον χρόνο, ποιες προδιαγραφές θα θέσουμε κατά την κατασκευή. Από όλη αυτή τη μελέτη θα προκύψει η κοστολόγηση του κάθε έργου. Στη συνέχεια, λοιπόν, αφού γίνουν αυτά τα στάδια, σε σωστούς χρόνους θα προχωρήσουμε στην υλοποίηση. Το βασικό στάδιο στην υλοποίηση θα πρέπει να είναι η επίβλεψη, έτσι ώστε να εφαρμοστεί ορθά η μελέτη. Όλα αυτά λοιπόν θα συνθέσουν ένα σωστό έργο το οποίο πραγματικά θα αντέξει στον χρόνο.